Τώρα δεν έχουμε παράπονο. Τώρα δεν έχουμε παράπονο. Κανένα παράπονο από τον μαέστρο, ευχαριστώ πολύ και τα πολύ σπουδαία παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον Μαέστρο και σας υπενθυμίζουμε ότι το φεστιβάλ συνεχίζεται και ελπίζουμε να έχουμε την παρουσία σας, όχι την απουσία σας. Και ξέχασα να κάνω μια ποδηλιά σήμερα. Όταν έχεις επισήμους, είναι καλό να λες να δούμε τώρα πόση ώρα θα μείνει μια επίσημη. Έτσι δεν τολμάει να φύγει κανείς. Να λακίσει. Θα το έχω υπόψη τώρα. Κάποιοι μήνα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Βγαίνοντας, υπάρχει και η έκθεση ζωγραφικής, παρακαλούμε πάρα πολύ να την, όχι παρακαλούμε, να δείτε την έκθεση, κάντε ένα ταξίδι στην Ελλάδα από εδώ στην Καρδίτσα, είναι στο Φουαγέ, ο ζωγράφος θα μίλησε πριν, που είναι εδώ κοντά μας και θα είναι για πόσες μέρες? Η έκθεση θα είναι για τη διάρκεια του φεστιβάλ. Λοιπόν, καλή συνέχεια, παιδιά, να είστε καλά, καλή ξεκούραση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μόνο να ευχαριστούμε και το συνεργείο εκεί που μας κατέβασε. Αυτό είναι ένα άλλο. Τι κάνατε, καλά είστε? Και οι εθελοντές παρακαλώ πάνω. Και οι καλλιτέχνες των άλλων τεχνών επίσης. Λοιπόν, μια στιγμή να πάρουμε θέσεις. Κάποιος ψηλός καλύπτει τους πίσω. Λίγο πιο πίσω πρέπει να πάτε γιατί καλύπτεται τους πίσω. Το δάχτυλο. Εγώ δίνω οδηγίες. Μετά τα έχει. Χαμογελάμε στην κάμερα, χαμογελάμε στην κάμερα και στη φωτογραφία του μηχανή. Τώρα η κάμερα κάνει πανοραμικό, δεν κουνιόμαστε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή ξεκούραση. Να είστε καλά. Περάσατε καλά.